Είναι ο πάγκος της κουζίνας απλώς μια επιφάνεια? Η απάντηση είναι όχι. Ο πάγκος είναι ο πιο σημαντικός χώρος εργασίας στην κουζίνα σου. Εκεί προετοιμάζεις τα γεύματα, κόβεις, ακουμπάς καυτά σκεύη, σερβίρεις. Δεν είναι απλώς διακόσμηση, πρέπει να σε διευκολύνει και να μην σκέφτεσαι αν θα το χαλάσεις με την κάθε σου κίνηση. Αν χρειάζεται να τον προστατεύουμε διαρκώς για να μην τον καταστρέψουμε με την παραμικρή κίνηση, αυτό γίνεται κουραστικό. Πάμε να δούμε μαζί τις ποιότητες των υλικών των πάγκων που θα βρεις εδώ στην κουτσίνα μία. Decton, εξαιρετικά ανθεκτικός για οποιαδήποτε χρήση. Το πιο συμπαγές, αντέχει σε πολύ υψηλές θερμοκρασίες και στις γρατσουνιές. Ιδανικός για εστίες που είναι κρυμμένες κάτω από τον πάγκο και ο μόνος πιστοποιημένος από την Gaggenau για κρυφές εστίες. Και το καλύτερο, 25 χρόνια εγγύηση. Άλλη επιλογή, ιταλικές κεραμικές επιφάνειες. Επίσης πολύ ανθεκτικό σε υψηλές θερμοκρασίες, στις γρατσουνιές καθώς και σε σκληρά απορρυπαντικά. Χαλαζιακή πάγκη, επίσης πολύ ανθεκτική στη θερμοκρασία, αλλά μέχρι 230 βαθμούς. Και ανθεκτική σε γρατσουνιές με περιεκτικότητα φυσικού χαλαζία σε πάνω από 93%. Και τέλος η βακελετική πάγκη, μια επιλογή ευέλικτη και οικονομική με πολύ μεγάλη ποικιλία χρωμάτων. Είμαι η Lois και περιμένω τις ερωτήσεις σου. Και κάνε follow για περισσότερα.